Η ενότητα της ευεξίας συνεχίζεται με μία ομιλία από την Ρία Βογιατζή. Κατόπιν παραμένει στη σκηνή και ο moderator της συζήτησης που ακολουθεί, ο κύριος Γιώργος Λαμπύρης, θα καλέσει τον κύριο Μαρκογιάννη και τον κύριο Δημήτρη Δάιο προκειμένου να εντρυφήσουν στο θέμα. Καλησπέρα. Καταρχάς, ελληνικά τώρα, γιατί όχι. Θα ξεκινήσω να σας μιλήσω λίγο για την Elastic, τι κάνουμε και γιατί επιλέξαμε αυτή τη φορά να μπούμε σε αυτή την ενότητα, τι έχουμε δει. Η Elastic και εγώ σαν founder είμαστε μια εταιρεία που αρχιτεκτονικά, κάνουμε αρχιτεκτονικό interior και master plan, που ασχολούμαστε αποκλειστικά με hospitality τα τελευταία 20 χρόνια περίπου. Και αυτό το involvement που έχουμε είναι με πάρα πολλά διεθνή brand. Δουλεύουμε με την Aman Resorts, με τη One and Only, την Banyan Tree, τη Four Seasons και so on. Και τα έργα αυτά είναι σε όλο τον κόσμο, από Μεξικό, Μπαρμπούντα και Άγιο Μαυρίκαιο, Σαουδική Αραβία, Ντουμπάι, Ευρώπη, Ιταλία. Αυτό λοιπόν μας δίνει μία γνώση, μία global γνώση του τι συμβαίνει στον κόσμο. Παρακολουθούμε τα τελευταία 20 χρόνια τα trends. Πώς ξεκίνησε? Ξεκινήσαμε με μότο το sense of place και πώς μπορούμε να αποδώσουμε μέσα από την αρχιτεκτονική και το design την κουλτούρα και την αίσθηση του πού βρίσκεται το resort. Συνεχίσαμε λέγοντας ότι πρέπει να κάνουμε integration στο τοπίο και πώς πρέπει να σεβαστούμε τη φύση αντίστοιχα. Και σήμερα βλέπουμε μια στροφή στο wellness, με διάφορες εκφάνσεις αυτού. Αυτό σε συνδυασμό με το γεγονός ότι υπάρχουν κάποια βραβεία αρχιτεκτονικής που είναι focus στο hospitality, λέγονται AHEAD Awards, στα οποία βραβεία εγώ είμαι κριτής για την Ευρώπη και για τα global. Είναι η